Είμαστε πανέτοιμοι. Πανέτοιμοι. Αλήθεια. Πανέτοιμοι. Γιατί δεν καταλαβαίνουμε Χριστό. Λίγες ώρες πριν το πρώτο live του Dancing with the Stars, τα 12 αστέρια έκαναν πυρετωδώς πρόβες. Οι πιο ψύχρεμοι βρήκαν λίγο χρόνο για να χαλαρώσουν. Οι δάμες άφησαν για λίγο τους καβαλιέρους για να γίνουν ακόμα πιο λαμπερές. Κάνε μου πια. Τώρα τι φωνή φωνάζεις τώρα. Τι είναι αυτό? 3, 2, 1... Κάποιοι ένιωθαν τόσο σίγουροι για την επίδοσή τους που ξεκίνησαν τις πρόβες για την επόμενη χορογραφία τους. Ξεκινάει η πρώτη από πάνω. 1, 2. 1, 2. Αυτό ήταν. Το Dancing with the Stars είναι πια γεγονός. Μερικοί κατέβηκαν από τη σκηνή θριαμβευτές. Μια χαρά τα πήγαμε, καθαρίσαμε. Κάποιοι τα έβαλαν με τους ανταγωνιστές τους. Δεν δουλέψα καθόλου όσο θέλατε. Βγήκαμε τελευταίοι, ήρθε ένα σπασμένο χέρι, πήγε στο σπίτι σου. Μα γι' αυτό πήγα πρώτος. Επειδή είχα σπασμένο χέρι. Θα τα πούμε στο επόμενο live, αν θέλεις. Και από αύριο ξεκινάμε 11. Το ελπίζω. Άλλος καλός κριτής. Άλλοι, ενώ τα πήγαν καλά, άρχισαν αμέσως να αγχώνονται για την επόμενη Κυριακή. Ναι, τελείωνες με αυτό. Είδες που το καταλαβαίνω. Είδες που το λέγα. Δεν θα συνεχίσουμε την ιστορία. Δεν θα κάνουμε βίντεο κλήση. Ποιο ζευγάρι θα αποχωρήσει πρώτο από το Dancing with the Stars?